10:34. Επιστρέφουμε στο στούντιο του Sky 94, δεύτερο μέρος της πρώτης ανάγνωσης. Πύρο Στεφανόπουλος στην κονσόλα και στο μικρόφωνο. Ο Ανδρέας Κατοπόδης, δεύτερο μικρόφωνο. Η Μαρία από Δευτέρα πάλι μαζί μας, περαστικά, στη Μαρία Παγιανακοπούλου που απουσιάζει. Η ΕΚΟΝΕΤ στη χορηγία της εκπομπής και πολλές φορές ως εκπομπή έχουμε κάνει και ρεπορτάζ για θέματα θέρμανσης, για θέματα οικονομικά που αυτή την περίοδο μας ενδιαφέρουν και προγράμματα που υπάρχουν στην αγορά. Ενδεχομένως να έχετε ακούσει και από τα σποτ του Sky 84 για το πρόγραμμα Εξοικονομώ. Για να μας εξηγήσει τι και πώς, φιλοξενούμε στην έλεξη τηλεφωνικής γραμμής τον Γενικό Διευθυντή του ομίλου Open Mind, τον κύριο Γιάννη Παπαϊωαννίδη, τον οποίο καλημερίζω από το στούντιο. Καλημέρα από το Sky. Καλημέρα κύριε Καροπόδη. Το οικονομικό κομμάτι, όπως καταλαβαίνετε, είναι πρώτο αυτές τις μέρες. Πριν από κάποιο διάστημα, πριν από 2 εβδομάδες, φιλοξενήσαμε έναν ειδικό μηχανολόγο για τα θέματα θέρμανσης. Μας μίλησε για καυστήρες, μας μίλησε για αντλίες θερμότητας. Τα χρήματα θα μας τα εξηγήσετε εσείς πώς μπορούμε να τα έχουμε. Καταρχήν, ποιους αφορά το πρόγραμμα Εξοικονομώ κατοίκων? Το πρόγραμμα Εξοικονόμηση κατοίκων είναι συγχρηματοδοτούμενο από την Ευρωπαϊκή Ένωση και αφορά όλους τους ιδιοκτήτες ή συνιδιοκτήτες είτε διαμερισμάτων είτε μονοκατοικιών που ενδιαφέρονται να λάβουν δωρεάν επιδότηση για να αναβαθμίσουν ενεργειακά το σπίτι τους. Με στόχο φυσικά την εξοικονόμηση χρημάτων, όπως είπατε και εσείς, από τη μείωση της ενεργειακής κατανάλωσης. Μάλιστα. Αξίζει να αναφέρω εδώ ότι αφορά μόνο ακίνητα οικιακής χρήσης και όχι επαγγελματικής όπως καταστήματα. Αλλά το ίδιο φυσικό πρόσωπο, αν διαθέτει πάνω από ένα ακίνητα, μπορεί να υποβάλει αίτηση για κάθε ένα από αυτά, ακόμα και αν είναι νοικιασμένο ή κενό. Μάλιστα. Μπορεί να κάνει δηλαδή την ανακαίνιση όταν το έμεινε κενό μεταξύ ενοικιαστών, ώστε να το νοικιάσει σε καλύτερη τιμή, γιατί πλέον θα έχει καλύτερα αλουμίνια, να το πω απλά. Σαφώς. Και θα είναι και ενεργειακά καλύτερο. Τι παρεμβάσεις είναι αυτές που αφορούν την ενεργειακή, όπως λέτε, αναβάθμιση? Κοιτάξτε, επιλέξιμες δαπάνες του προγράμματος είναι αυτές με τις οποίες θα εξασφαλιστεί η ενεργειακή αναβάθμιση της κατοικίας τουλάχιστον κατά μία βαθμίδα. Για παράδειγμα, από τη βαθμίδα ε, που ανήκουν και τα περισσότερα σπίτια στην Ελλάδα, να ανέβει στη βαθμίδα δ. Μας το εξηγείτε λίγο αυτό, τι είναι το ε, το δ και μέχρι που φτάνει? Υπάρχουν 9 βαθμίδες, ξεκινάνε από το η χαμηλότερη που είναι ένα παλιό σπίτι, ας το πούμε, με τα παλιά κουφώματα που δεν είχαν αλουμίνια, και φτάνει μέχρι την κατηγορία Α+, που είναι ένα πολύ σύγχρονο σπίτι. Ελάχιστα σπίτια στην Ελλάδα τουλάχιστον ανήκουν σε αυτή την κατηγορία. Τα περισσότερα σπίτια στην Ελλάδα βρίσκονται συνήθως ανάμεσα στην ε και τη δ. Και έχει να κάνει με τα κουφώματα, με τη μόνωση, με τι άλλους παράγοντες? Οι παρεμβάσεις που μπορεί να γίνουν και θα ανεβάσουν την ενεργειακή κατηγορία του ακινήτου είναι η τοποθέτηση θερμομόνωσης εξωτερικά ή εσωτερικά του κτηρίου, η μόνωση της ταράτσας, η αντικατάσταση των παλιών κουφωμάτων όπως είπαμε με νέα, η εγκατάσταση ηλιακού θερμοσύφωνα, η αναβάθμιση του συστήματος θέρμανσης όπως η αλλαγή του καυστήρα, η εγκατάσταση καυστήρα πέλετ, ξύλου ή βιομάζας, ή η εγκατάσταση ενεργειακού τζακιού, το οποίο το συνδέουμε με το κεντρικό σύστημα θέρμανσης. Μάλιστα. Ή η εγκατάσταση, όπως είπατε πριν, και αντλίας θερμότητας. Ακόμα επιδοτείται και η τοποθέτηση συστημάτων σκίασης, όπως οι τέντες, τα ρολά και τα εξώφυλλα. Και υπάρχουν και άλλες μικρότερες παρεμβάσεις. Εννοείται και για το καλοκαίρι, για τον περιορισμό της ζέστης. Βέβαια, σήμερα μιλάμε για το χειμώνα περισσότερο, αλλά καταλαβαίνω πώς το θέτε. Πάμε στην ουσία που είναι το οικονομικό. Είπατε πριν για επιδότηση. Ποιοι είναι οι όροι? Γιατί πόσα μιλάμε, μέσω ποιας τράπεζας ή ποιου συστήματος? Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε, με το ειδικό πρόγραμμα της Open Mind που το έχουμε ονομάσει Εξοικονόμηση κατοίκων με το κλειδί στο χέρι, τα μόνα χρήματα τα οποία θα πρέπει να πληρώσει ο ενδιαφερόμενος, δηλαδή να βγάλει από την τσέπη του να πληρώσει, αφορούν την αμοιβή του ενεργειακού επιθεωρητή και τα οποία θα του επιστραφούν στο ακέραιο με την ολοκλήρωση της διαδικασίας, γιατί είναι επιδοτούμενα 100%. Πάνω κάτω τι ποσό είναι αυτό η αμοιβή του ενεργειακού επιθεωρητή? Η ενεργειακή επιθεώρηση είναι κατά μέσο όρο στα 200 ευρώ. Μάλιστα. Μου λέτε λοιπόν ότι πρέπει να έχουμε 200 ευρώ καταρχήν στην τσέπη μας. Ακριβώς. Μετά. Όλα τα υπόλοιπα, τα οποία αφορούν τις παρεμβάσεις που θα γίνουν, αφορούν δωρεάν επιδότηση από το ΕΣΠΑ και άτοκο δάνειο. Ο μέγιστος προϋπολογισμός των παρεμβάσεων μαζί με το ΦΠΑ είναι έως 15.000 ευρώ ανά ιδιοκτησία. Μισό λεπτό για να το ξεκαθαρίσουμε, γιατί έχουμε και ένα τηλεφώνημα ακροατή. Παρεμβαίνει, ο οποίος αναφέρει ότι έχει δώσει τα χρήματα, αλλά περιμένει να τα πάρει πίσω. Στο δικό σας πρόγραμμα έχουμε δώσει χρήματα μπροστά από την τσέπη μας πέραν των 200 ευρώ και περιμένουμε να τα πάρουμε πίσω?
Όχι. Αυτή είναι και η διαφορά του προγράμματος, γι' αυτό το ονομάσαμε με το κλειδί στο χέρι. Μάλιστα. Ότι ο ενδιαφερόμενος δεν θα εκταμιεύσει από την τσέπη του καθόλου χρήματα εκτός από την αμοιβή του ενεργειακού επιθεωρητή. Μέχρι τώρα 200 ευρώ μονάχα. Ακριβώς. Μήπως υπάρχει όλα τα κάποια... άλλα θα τα αναλάβουμε εμείς. Α, μάλιστα. Ωραία. Ας πούμε ότι είναι λοιπόν 15.000 ευρώ το πρόγραμμα, όπως λέτε, γιατί αυτός είναι ο περιορισμός. Ακριβώς. Ανάλογα με την εισοδηματική του κατηγορία, Ναι. θα εντεχθεί ο ενδιαφερόμενος και θα λάβει το αντίστοιχο ποσό δωρεάν επιχορήγησης και το υπόλοιπο θα είναι άτοκο δάνειο. Η διάρκεια του οποίου μπορεί να είναι 4, 5 ή 6 έτη, είναι κατ' επιλογή του ιδίου. Να το εξηγήσουμε λίγο και αυτό. Να δώσουμε ένα παράδειγμα. Μπράβο, ναι. Αν ενδιαφερόμενος με οικογενειακό εισόδημα 19.000 ευρώ, Μάλιστα. δηλαδή κάτω από 20.000 ευρώ, Μάλιστα. ο οποίος εντάσσεται στην εισοδηματική κατηγορία Α1, Ναι. δικαιούται δωρεάν επιδότηση το 70% και άτοκο δάνειο το υπόλοιπο 30%. Δηλαδή, αν οι παρεμβάσεις που έχει επιλέξει κοστίζουν συνολικά 10.000 ευρώ, για να τα πούμε Ναι. τα 7.000 ευρώ θα είναι δωρεάν επιδότηση, δωρεάν χρήματα δηλαδή, Ναι. από το ΕΣΠΑ, και τα υπόλοιπα 3.000 ευρώ θα είναι άτοκο δάνειο διάρκειας έως 60 μηνών. Δηλαδή, στο συγκεκριμένο παράδειγμα που μου είπατε, αν υπολόγισα τα νούμερα σωστά, θα πληρώνει 50 ευρώ το μήνα για 60 μήνες για να βγουν τα 3.000 ευρώ. Χωρίς... Περίπου. Ναι. Περίπου, γιατί άτοκο είναι μέχρι και 31 Δεκάτου του 2015. Αν λοιπόν επιλέξει μία περίοδο δανειοδότησης στα 4 έτη, περνάμε το 15. το κοφόρα περίοδος θα είναι μόνο 12 μήνες. Να αλλάξουμε το νούμερο, να πούμε σε 3 χρόνια, σε 30 μήνες. 100 ευρώ το μήνα, 100 ευρώ το μήνα για να βγουν οι 3.000 ευρώ, χωρίς επιπλέον επιτόκιο, χωρίς τόκο. Χωρίς τόκο. Και οι 7.000 ευρώ δώρο είναι η επιδότηση. Ακριβώς. Εσείς ως Open Mind, από ποιον θα αμοιφθείτε? Εμείς αμοιβόμαστε, γιατί αυτό το πρόγραμμα γίνεται σε συνεργασία με την Eurobank. Εμείς γινόμαστε ο σύμβουλος έργου, ο επίσημος σύμβουλος έργου του προγράμματος του ενδιαφερόμενο και αμοιβόμαστε από την τράπεζα. Οπότε, για να τα συνοψίσουμε, αν εξαιρέσουμε τα 200 ευρώ που χρειάζεται ο ιδιοκτήτης του σπιτιού να έχει στην τσέπη του, δεν βγάζει ούτε 1 ευρώ παραπάνω από την τσέπη του. Τα 200 αυτά ευρώ θα τα πάρει κάποια στιγμή πίσω. Ακριβώς, θα τα πάρει και πίσω. Όταν ολοκληρωθεί το πρόγραμμα, επειδή είναι επιδοτούμενα 100%, θα του τα καταθέσει η τράπεζα στο λογαριασμό του. Και θα έχει βάλει ενδεχομένως νέα αλουμίνια 10.000 ευρώ. Ακριβώς. Με τα 7.000 να είναι από το κράτος, από το πρόγραμμα ΕΣΠΑ, και τα 3.000 να είναι 100 ευρώ το μήνα για 30 μήνες, με το παράδειγμά μας. Ούτε 100 ευρώ λιγότερο, γιατί θα το διαιρέσετε δια 36. Αν υποθέσουμε. Ότι ναι, εντάξει. Λέμε τώρα. Ναι. Εννοώ άτοκο όμως, δεν περνάει κάποιο ποσό. Και μπορεί μάλιστα οποιαδήποτε στιγμή να κάνει και προεξόφληση του υπολείπου του δανείου του χωρίς καμία ποινή. Χωρίς καμία επιβάρυνση. Έχουμε ένα ερώτημα πάλι από ακροατή. Ποιος πληρώνει τον αλουμινά? Τόσο απλό. Η τράπεζα, ο ιδιώτης, εσείς? Ακριβώς. Εδώ είναι το πρόγραμμα της Open Mind, το οποίο το ονομάσαμε κιόλας με το κλειδί στο χέρι. Η Open Mind έχει συμβληθεί με προμηθευτές όλων των κατηγοριών και η συμφωνία που έχει γίνει μεταξύ Open Mind και προμηθευτών, επειδή ακριβώς είναι ένας όμιλος εταιριών, είναι ότι θα περιμένουν να πληρωθούν οι προμηθευτές απευθείας από την τράπεζα και δεν θα έχουν καμία οικονομική συναλλαγή με τον ενδιαφερόμενο. Έτσι τον απαλλάσσουμε τον ενδιαφερόμενο από όλο το άγχος και φυσικά και από το να βγάλει χρήματα στην τσέπη για να καλύψει τον προμηθευτή. Καταλαβαίνετε γιατί επιμένουμε με τις ερωτήσεις, καταλαβαίνετε γιατί οι ακροατές μας παίρνουν τηλέφωνο. Προφανώς κάποιοι την έχουν πατήσει ή σε κάποια ψηλά γράμματα είχαν βρει νωρίτερα, ενώ σε προηγούμενη περίοδο, σε άλλο πρόγραμμα, είχαν βρει κάποιο αδίέξοδο ότι κάποιος του ζήταγε χρήματα. Ενδεχομένως αυτός που τοποθέτησε τα αλουμίνια. Φαντάζομαι. Ακριβώς. Ξεκαθαρίζουμε λοιπόν. Αυτή είναι και η διαφορά του προγράμματος Open Mind εξοικονόμηση κατοίκων με το κλειδί στο χέρι. Τα μόνα χρήματα τα οποία θα πληρώσει ο ενδιαφερόμενος θα αφορούν την αμοιβή του ενεργειακού επιθεωρητή. Μάλιστα. Άρα η δουλειά του ιδιοκτήτη είναι να έρθει στην Open Mind, να κάνετε τη συνεργασία, να κανονίσετε τα χρήματα, ενώ για τι πρόγραμμα μιλάμε, τι φορολογική δήλωση είχε πέρυσι, άρα σε ποια βαθμίδα μπαίνει. Καταρχήν αυτό. Καταλαβαίνω ότι αν ξεπερνάει τις 20.000 ευρώ το ετήσιο εισόδημά του το οικογενειακό, μάλλον δεν μπορεί να πάρει 70% επιδότηση, θα πάρει το 50%, υποψιάζομαι. Κοιτάξτε, αν το ατομικό του εισόδημα
είναι έως 40.000 ευρώ. Δεύτερη βαθμίδα, ας πούμε, ναι. Ναι, ακριβώς. Ή το οικογενειακό του έως 60.000 ευρώ, Ναι. τότε δικαιούται άτοκο δάνειο το 65% και δωρεάν επιδότηση το υπόλοιπο 35%. Μάλιστα. Και έρχεται σε εσάς και πρέπει να έχει 200 ευρώ για την ενεργειακή επιθεώρηση και μετά το μόνο που θα χρειάζεται να κάνει να ανοίγει στον αλουμινά που θα βάζει τα αλουμίνια. Τίποτα άλλο. Ακριβώς. Μάλιστα. Στον κάθε προμηθευτή, γιατί μπορεί να κάνει και άλλου είδους παρεμβάσεις, οι οποίοι θα είναι οι συνεργαζόμενοι με το δίκτυό μας. Μάλιστα. Οπότε μου λέτε ότι εφόσον εσείς έχετε συνεργασία και με τους κατασκευαστές των αλουμινίων, δεν πρόκειται να ενοχλήσει ο επαγγελματίας ο συγκεκριμένος τον ιδιοκτήτη. Ακριβώς. Έχει ξεκαθαριστεί και αυτό, οπότε απαντούνται. Είχαμε 3-4 τηλεφωνήματα αυτή την ώρα που μιλάμε, γι' αυτό σας το λέω. Το καταλαβαίνω, μα γι' αυτό και εμείς έχουμε δημιουργήσει σε συνεργασία με την Eurobank αυτό το πρόγραμμα και για να υπερκεράσουμε την χρονική καθυστέρηση που δημιουργούσαν και οι γραφειοκρατικές διαδικασίες, Ναι. αλλά και την δυσκολία του κόσμου πια να προκαταβάλει χρήματα στο Και να περιμένει να τα πάρει πίσω. να περιμένει να τα πάρει πίσω από το πρόγραμμα. Μάλιστα. Τελευταία ερώτηση έχει να κάνει με τις προϋποθέσεις, με τα γραφειοκρατικά που αναφέρατε. Τι άλλα έγγραφα πρέπει να προσκομίσει ο ιδιοκτήτης για να μπει στο πρόγραμμα? Κοιτάξτε, εκτός από τις προϋποθέσεις του ιδιοκτήτη, που βασική προϋπόθεση είναι να έχει κάποια ιδιοκτησία οποιοδήποτε ποσοστού σε επιλέξιμο ακίνητο και να έχει ένα ετήσιο ατομικό εισόδημα κάτω από 60.000 ευρώ ή οικογενειακό κάτω από 80.000 ευρώ. Μάλιστα. Άρα χρειάζεται το καθαριστικό της εφορίας, ας πούμε. Ακριβώς. Ναι. Όσον αφορά το ακίνητο, Ναι. μπορεί να είναι διαμέρισμα ή μονοκατοικία οποιοδήποτε έτους κατασκευής, αρκεί να υφίσταται νόμιμα. Δεν θα πρέπει να είναι επαγγελματικής χρήσης Ή αυθαίρετο. ή αυθαίρετο, Μάλιστα. ή αν είναι αυθαίρετο να έχει γίνει νομιμοποίηση, Μάλιστα. και να είναι ενεργειακής κατηγορίας από Δέλτα και κάτω. Μάλιστα. Υπάρχει και μία παράμετρος που λέει ότι πρέπει να έχει τιμή ζώνης κάτω από 2.100 ευρώ το τετραγωνικό μέτρο, αλλά αυτό αφορά έτσι κι αλλιώς σχεδόν όλες τις περιοχές της Ελλάδας. Τελευταίο ερώτημα, αν κάποιος θέλει να ξεπεράσει 15.000 ευρώ, δηλαδή με αφορμή του προγράμματος να κάνει μεγαλύτερη επένδυση, μήπως και αποσπάσει και μεγαλύτερη επιδότηση? Υπάρχει αυτή η δυνατότητα? Μεγαλύτερη επιδότηση δεν μπορεί να αποσπάσει, γιατί το όριο του προγράμματος είναι τα 15.000 ευρώ. Όμως μπορεί να ξεπεράσει, γιατί μπορεί να θέλει να βάλει 20.000 ευρώ. 20.000 ευρώ να κοστίζουν αυτά που διάλεξε. Μάλιστα. Για τα 15.000 ευρώ θα πάρει κανονικά την επιδότησή του και για τα υπόλοιπα θα κανονίσουμε εμείς με την Eurobank να του τα βγάλουμε σε έντοκο δάνειο. Δηλαδή, στις πρώτες 15.000 μπορεί να πάρει το 70% δωρεάν, το άλλο 30% με άτοκο δάνειο και τις άλλες 5.000 με ένα έντοκο δάνειο. Ακριβώς. Και θα το κανονίσουμε εμείς από εδώ ως πακέτο. Καλά, μπαίνουμε τώρα σε επιμέρους υποκατηγορίες, οπότε ας τα συζητήσει ο ενδιαφερόμενος με εσάς απευθείας. Ακριβώς. Πού σας βρίσκουμε? Μας βρίσκει κάθε ενδιαφερόμενος, είτε μπορεί να μας βρει τηλεφωνικά αν θέλει να πάρει κάποιες πληροφορίες, στο 2610 34 34 94, από τις 9 το πρωί έως και τις 7 το απόγευμα συνεχώς, εκτός Σαββάτου και Κυριακής. Μπορεί να έρθει στα γραφεία μας, Μιαούλη 21 και Ρήγα Φεραίο, ή μπορεί να μας βρει και στο ίντερνετ, στο www.openmeseapavlamind.gr ή ακόμα και στο Facebook. Μάλιστα. Κύριε Παϊωαννίδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ενημέρωση. Ευχαριστώ και εγώ, κύριε Καροπόδη. Καλημέρα. Γεια σας. Sky 89,4. Φτάσαμε και 48, διαφημιστικό διάλειμμα, επιστρέφουμε ταξί. Κουμπάρε το χρήμα ρέι βλέπω. Άλλαξες κουφώματα, τέντες, ηλιακό έβαλες λέβητα πέλετ, ενεργειακό τζάκι, έκανες και μόνωση. Κι εγώ που σου ζήτησα δανεικά, είπες δεν έχω. Μα δεν έδωσα ούτε €1. Τι εννοείς? Όπως τα ακούς. Μία αίτηση έκανα μόνο στην Open Mind και καθάρισα. Το ΕΣΠΑ έβαλε το 70% δωρεάν. Η τράπεζα το υπόλοιπο 30% άτοκα και εγώ δεν ασχολήθηκα καθόλου. Η Open Mind ανέλαβε όλη τη γραφειοκρατία. Και την τράπεζα και τους προμηθευτές. Τα έβαλαν μόνοι τους και πληρώθηκαν μόνοι τους. Τι είπες τώρα? Πρόγραμμα εξοικονόμηση κατοίκων με το κλειδί στο χέρι από την Open Mind. Στην Πάτρα, Μιαούλη 21. Τηλέφωνο 2610 34 34 94.
4.